Είμαστε στο στούντιο με τη Λιάννα Κανέλη, από την οποία θα ζητήσω και από κοντά πια συγγνώμη που ήρθε σε τόσο δύσκολη θέση. Και επειδή σε βλέπω ότι είσαι αναστατωμένη, ειλικρινά σου μιλάω, μέσα από την ψυχή μου συγγνώμη. Αποφάσισα να βγω στον αέρα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνετε αυτά τα 3 λεπτά. Παρότι η ψυχική μου κατάσταση είναι εξαιρετικά βεβαρημένη αυτή τη στιγμή. Για να εξηγήσω εγώ, διότι έγινα θύμα μέσα σε λιγότερο από 30 δευτερόλεπτα μιας σπέκουλας από συναδέλφους, από blogs, από 1002, τα οποία παίρνουν και ρωτάνε τι συνέβη. Και επειδή σε τέτοια ζητήματα που παίρνουν αυτή τη μορφή δεν έχω καμία διάθεση να βγάλω ανακοινώσεις όπως ήθιστε να κάνουν άλλοι βουλευτές ή άλλα κόμματα, το δικό μου δεν κάνει τέτοια πράγματα επί προσωπικού. Θέλω να εξηγήσω εγώ σε αυτόν τον αέρα τι ακριβώς συνέβη. Να εξηγήσω και γιατί είμαι έτσι και γιατί είμαι υποχρεωμένη να απαντήσω σε ερωτήσεις που δεν μου τέθηκαν. Έχεις όσο χρόνο θέλεις. Βγαίνοντας στο διάλειμμα το διαφημιστικό από την εκπομπή σου, σε έναν πολύ μικρό και στενό χώρο που είναι έξω, γιατί το διάλειμμα θα ήταν περίπου 6 έως 7 λεπτά, μαζί με τον συνάδελφο που καθόταν εδώ, σε έναν πάρα πολύ στενό χώρο, ανοίγοντας την πόρτα που σπρώχνεται έτσι, βρέθηκα μπροστά σε... Και ας καταλάβει ο κόσμος τι εννοώ. Ένα ζευγάρι μαύρα γάντια του box, σε απόσταση 5 πόντων από το πρόσωπό μου, από έναν σωματώδη κύριο που κάνει τα αστεία στη συντέλεια, ο οποίος έχει περασμένη και ρηγμένη την ελληνική σημαία στους ώμους του, και έναν νεαρό να τραβάει από την κάμερα την έκπληξη ενός ανθρώπου. Το μόνο πράγμα που ζητάω είναι, σας παρακαλώ πάρα πολύ, δεν θέλω κάτι τέτοιο γιατί έπαθα σοκ. Και λέω, σας παρακαλώ πάρα πολύ, να μου πει κάποιος, όταν έχει υποστεί κτηνοδία δημόσια, εάν μπορεί να αντιμετωπίσει ένα ζευγάρι γάντια βγαίνοντας από την εκπομπή για 3 δεύτερα σε ένα σαλόνι. Βρέθηκα με 2 γάντια μπουνιάς εδώ, της πυγμαχίας. Αυτό υποτίθεται ότι θα ήταν ένα αυθόρμητο αστείο για την εκπομπή Συντέλεια. Σε μένα συνετέλεσε την ηθική και ψυχολογική καταράκωση να θεωρείται αστεία η διαπόμπευση και η βία. Εάν αυτό είναι αστείο, γι' αυτό βγαίνω στον αέρα. Δεν είναι αστείο. Μπορώ να φυλαχτώ από οποιονδήποτε χρυσαυγίτη. Μπορώ να το αντιμετωπίσω πολιτικά. Το αστείο αυτού του επίπεδου, αυτή τη βία και το φασισμό του δίθεν αυθόρμητου, του δίθεν χιουμοριστικού, του δίθεν αστείου, χωρίς να ρωτήσουμε τον άλλον σε τι κατάσταση βρίσκεται, αν μπορεί μετά από ένα τέτοιο αστείο σε ένα διάλειμμα να ξαναγυρίσει να συνεχίσει την πολιτική συζήτηση, και με σάτυρα πάνω σε μια βίαιη πράξη που ηθικά όφιλε να είναι καταδικαστέα από όλους, ακόμα και από τους ανθρώπους που θέλουν να ψηφίσουν Χρυσή Αυγή. Δεν είναι αστείο. Κατέρευσα από την αντίληψη ότι οι συνάδελφοί μου, νέα παιδιά, πολλά από αυτά τα έχω διδάξει, μπορεί να θεώρησαν αστείο κάτι τέτοιο. Βγαίνω και το λέω, εγώ είμαι υπόλογη απέναντι στο κοινό, όπως είναι οι δημοσιογράφοι. Είμαι υπόλογη απέναντι στους ψηφοφόρους και στο λαό και στους πολίτες. Είμαι δημόσιο πρόσωπο που δεν έχει 2 χαρακτήρες. Έναν πίσω από τις κάμερες και έναν μπροστά από τις κάμερες. Η στοιχειώδης ευπρέπεια, επαγγελματισμός και γενναιότης μου με υποχρεώνουν να απαντάω εγώ κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες, χωρίς make-up, χωρίς ωραιοποίηση και χωρίς την αντίληψη ότι επειδή είμαι στα μίντια είμαι Θεός. Δεν είμαι Θεός και δεν επιτρέπω σε κανέναν, μα σε κανέναν, να αστιευθεί για τη βία. Δεν επιτρέπω σε κανέναν να του κάνουνε πλάκα επειδή του βαρέσανε τη μάνα ή επειδή του βιάσανε τη μάνα. Για οποιονδήποτε λόγο, ο εξοραϊσμός αυτών των πράξεων είναι η αιτία της παγκόσμιας ανόδου του φασισμού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δημοκρατία, να μου δώσετε αυτό το μικρό χώρο να το πω. Αυτό είναι το ελάχιστο. Για να μην παίξουν. Θέλω λίγο να σου πω το εξής. Πρόσεξε δημοσιογραφικά. Να μην παίξουν τα blogs. Να μην παίξουν τις γνώμες τους. Να μην φαντάζονται τι έγινε. 20 δεύτερα έχουνε. Αν θελήσουν να στο δώσουνε. Είμαι ένας άνθρωπος που αρνήθηκε να κάνει σάτυρα τη βία σε βάρος του. Λιάννα, καλά κάνεις και τονίζεις. Και επιμένω και τώρα να σας λέω, δεν είναι προσωπικό. Αν αρχίσετε να αστιεύεστε για το δράμα δίπλα σας, θα εξοικειωθείτε με το τέρας.
Μη μ' ακούσετε εμένα, εγώ περνάμε ένα τίποτα. Ακούστε ένα Μάνο Χατζηδάκη, ακούστε ανθρώπους πολύ σοβαρότερους, πολύ μεγαλύτερους από μένα, ναι, που πρόσφεραν πράγματα σε αυτόν τον τόπο. Μην εξοικειώνεστε με το τέρας γελώντας με τα καμώματά του. Είναι ο καλύτερος τρόπος να του μοιάσετε. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Δεν είναι μανιφέστο, δεν είναι πολιτική θέση. Δεν είναι κρίση ιστερίας και δεν είναι παρά συγκίνηση εσωτερική για να κρατηθώ όρθια και με αξιοπρέπεια. Τίποτε παραπάνω. Και για να μην κρύψω από το κοινό γιατί έφυγα από την εκπομπή. Θέλω τρία και δεν κατάφερα να μην αισθάνομαι βαθύτατα πληγωμένη, βαθύτατα προσβεβλημένη και κυρίως βαθύτατα απορριμμένη. Όταν ο φασισμός γίνει ανέκδοτο, αγάπη μου, γίνεται μετά και εκπομπή και μετά γίνεται και άποψη πολιτική και κυριαρχία. 3 δευτερόλεπτα μόνο από τη δικιά μου την πλευρά. Καταρχάς να σου ζητήσω συγγνώμη ξανά. Μα δεν ήξερες τίποτα. Εγώ ζητάω συγγνώμη που μπορεί να έφυγα από την εκπομπή χωρίς να πρέπει. Καθόλου. Δεύτερον, θέλω να σου πω ότι είμαι 100% σίγουρη ότι δεν υπήρχε καμία τέτοια πρόθεση ούτε στην άκρη του μυαλού κάποιου αυτή η σκέψη, η ανέχεια ή ό,τι περιγράφεις ως επικίνδυνο και συμφωνώ μαζί σου ότι είναι και το μεγάλο κίνδυνος. Μπορώ να σου πω όμως κάτι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Μπορώ να σου πω όμως κάτι. Ήταν άντρες. Θα τους συγχωρέσεις το γεγονός ότι ήταν άντρες. Με ποια έννοια το λέω. Το χαστούκι σε γυναίκα. Το χαστούκι σε γυναίκα. Περίμενε. Δεν το κάνω σεξιστικό. Άφησε με να ολοκληρώσω. Άφησε με λίγο να ολοκληρώσω. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Το χαστούκι σε μια γυναίκα είναι βία, είναι κακοποίηση. Είναι κακοποίηση και οι γυναίκες έχουμε ίσως μια μεγαλύτερη ευαισθησία να βάλουμε όρια στη σάτυρα. Κάνεις ένα λάθος. Να βάλουμε όρια στη σάτυρα. Αν εγώ χαστούκιζα τον Κασιδιάρη διαρκούσεις μιας πολιτικής προεκλογικής εκπομπής, θα ήμουνα το ίδιο κτήνος, το ίδιο χυδαία άλλου φίλου. Προσπαθώ απλώς να σου πω ότι δεν είχαν καμία πρόθεση. Στο ελάχιστο. Δεν υπάρχει. Και αισθάνονται τα παιδιά ακόμη χειρότερα. Κορίτσι μου, δεν υπάρχει κλοπή καλή των 5 δραχμών και κλοπή κακή των 5 εκατομμυρίων. Χάσαμε κλίμακα αξιών. Μην τις βάζετε. Λυπάμαι ειλικρινά που μην τις βάζετε, φίλο. Η κλοπή είναι κλοπή όταν γίνεται, είτε είναι 1 δραχμή, είτε είναι 100 εκατομμύρια. Τα κίνητρα της κλοπής δεν καθαγιάζουν την πράξη. Ο πεινασμένος που θα κλέψει ένα καρβέλι ψωμί στο Γιάννη Αγιάννη είναι μυθιστόρημα που εξηγεί την εποχή των αθλίων. Ποιοι έκλεβαν το ψωμί. Μην μπερδεύουμε τα πράγματα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν είναι ζήτημα ενός άντρα και μιας γυναίκας. Είναι ζήτημα πολιτισμένων ανθρώπων. Άνθρωποι που έκριναν. Μην το λάθος βάση τώρα εσύ. Μην το τοποθετείς σε λάθος βάση. Εγώ απαντώ. Σε αυτό που μου είπες δεν θέλω να κάνω συζήτηση. Δεν θέλω να κάνω συνέντευξη επί του εαυτού μου αυτή τη στιγμή. Και επί του γεγονότος. Ζήτησα 5 λεπτά για να βγω. Δεν ξέραν καν ότι είσαι εδώ. Δεν ξέρανε. Δεν υπάρχει προγραμματισμός. Δεν υπάρχει. Άνοιξαν την τηλεόραση, είδαν ότι είσαι εδώ και σκέφτηκαν αυτό. Λάθος τους, κακή προσέγγιση, λάθος τους, επιπόλαιος χειρισμός, λάθος τους. Είναι τη στιγμής απόφαση. Ελπίζω και εύχομαι. Χωρίς πρόθεση. Ελπίζω και εύχομαι να μην τους απολύσετε και έχω πλήρη συναίσθηση ότι τους έκανα και περισσότερο διάσημους από ό,τι είναι. Σας ευχαριστώ. Έλα μωρέ Λιάννα, αυτό είναι το. Σας ευχαριστώ. Λυπάμαι πολύ που σε φέραμε σε δύσκολη θέση. Πραγματικά λυπάμαι πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θα ήθελα καθόλου να ήμουν στη θέση σου, ειλικρινά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε τον συνάδελφο κύριο Μάνο Βουλαρίνο στην τηλεφωνική μας γραμμή. Τον βγάλατε. Γεια σας. Καλησπέρα μάλλον. Καλησπέρα. Τι κάνετε, είστε καλά, χαίρομαι που σας ακούω. Όχι τόσο καλά βέβαια όσο θα ήθελα να είμαι. Εξαιτίας του περιστατικού που μόλις τώρα παρακολουθήσαμε, να υποθέσω. Ναι, βέβαια. Θέλετε να μας πείτε λιγάκι έτσι το πώς έγιναν τα πράγματα. Κοιτάξτε, αυτό που συνέβη είναι ότι όπως κάθε καλεσμένο που έχει κάποια εκπομπή του Sky, ο Φάνης κατεβαίνει να τους κάνει ένα αστιάκι. Μια πλάκα. Αυτό συμβαίνει τώρα εδώ και μήνες. Θέλω να πω, έχει συμβεί με δεκάδες ανθρώπους. Δεν έχει συμβεί κάτι, δεν έχει αντιδράσει κάποιος τόσο πολύ άσχημα μέχρι στιγμής, οπότε δεν περιμέναμε μια τέτοια αντίδραση, η οποία εκ των υστέρων μπορώ να καταλάβω ότι η Λιάννα η Κανέλη είναι φορτισμένη, οπότε θέλω να πω δεν θα το κάναμε αυτό το αστείο ποτέ, αν ξέραμε ότι θα την ενοχλούσε τόσο πολύ. Εσείς προφανώς τη ζήσατε την αντίδραση, εμείς την ακούσαμε και ναι, ίσως όχι και με λεπτομέρειες. Ποια ήταν ακριβώς η αντίδραση, τι υπόθηκε δηλαδή? Είδε με το που ο Φάνης περιμένει απ' έξω από την πόρτα του στούντιο, οπότε με το που τον είδε η Λιάννα, ξαναμπήκε μέσα
και έλεγε ότι δεν θέλω αυτά που σας είπε και εσάς. Δεν θέλω να με χρησιμοποιήσετε για να μου βγω στο YouTube και να με βγάλετε και να κάνετε εσείς την πλάκα σας κτλ. Ο Φανής λέει: κύριε Αλιάνα, βγείτε έξω. Όχι, και κάπου εκεί τελείωσε, διότι στην πραγματικότητα δεν έγινε η πλάκα. Δεν πρόλαβε να γίνει κάποια πλάκα. Είναι έτσι όπως την είδατε η Ιλιάνα Κανέλη. Ήταν χάλια. Είναι αλήθεια δηλαδή ότι ήταν έτσι. Και... Επικοινωνήσατε εσείς μαζί της? Την είδα ερχόμενος εγώ στο σταθμό, γιατί εκείνη την ώρα δεν ήμουν εγώ στο σταθμό που συνέβη αυτό. Ερχόμενος την είδα και της είπα 1000 συγγνώμη, τι να της πω άλλο. Θέλω να πω, η πλάκα έχει νόημα και έτσι την καταλαβαίνουμε και εμείς θέλουμε να κάνουμε ένα αστείο. Δεν θέλουμε να στεναχωρήσουμε κανέναν, δεν είναι αυτή η πρόθεσή μας. Δεν περιμέναμε απλώς από έναν άνθρωπο με τόση εμπειρία και στη τηλεόραση και στην πολιτική ότι θα ήταν τόσο συναισθηματικά φορτισμένοι. Αν το περιμέναμε δεν θα το κάναμε. Είναι αλήθεια ότι αυτό που είπατε είναι γεγονός, ότι οι φάρσες είναι στο πλαίσιο της εκπομπής. Και μάλιστα και ο δικός μας ο διευθυντής, ο Γενικός Διευθυντής Ενημέρωσης, ο κ. Σταμάτης Μαρέλης, έπεσε θύμα μιας δικής σας φάρσας. Και από ό,τι ξέρουμε το απίλαυσε και ιδιαιτέρως. Και ευχαριστήθηκε και γέλασε. Αυτό είναι το ότι δεν μας έχει ξανατύχει αυτό. Γιατί και ο Φάνης δεν είναι. Αν το ξέρετε, αν το δείτε, δεν θα έλεγατε ότι είναι ένας τρομακτικός άνθρωπος. Κύριε Βουλαρινέ, εγώ την παρακολουθώ την εκπομπή σας και γελάω πραγματικά. Και μια φάρσα που δεν θα ξεχάσω είναι αυτή που κάνατε στον Άρη το Σπηλιοτόπουλο. Και γέλασα, ήταν απίστευτη φάρσα. Απλά από αυτό το περιστατικό που συνέβη με την κυρία Κανέλη, είναι σαν να της εξήσατε μία πληγή. Ναι, δεν ξέραμε ότι έχει αυτή την πληγή. Νομίζαμε, η σκέψη μας ήταν ότι η Ιλιάνα θα έβγαινε από πάνω από αυτό. Ότι θα το χειμώριζε ενδεχομένως. Ότι θα το χειμώριζε και θα έβγαινε από πάνω. Θα το σατήριζε. Δεν μπορούσα εγώ να φανταστώ και κανένας από εμάς ότι τόσο συναισθηματικά την έχει στιγματίσει, αυτό το πράγμα. Από την περιγραφή σας, υπάρχει μια διάσταση με την περιγραφή που δίνει η Ιλιάνα Κανέλη. Δηλαδή, η κυρία Κανέλη είπε ότι ήρθε 5 πόντους μακριά από τα γάτια του box και το παρουσίασε. Δεν νομίζω να είχαν πρόθεση τα παιδιά να δίνουν τη Ιλιάνα Κανέλη. Όχι, δεν είπα κάτι τέτοιο. Στο επίπεδο της φάρσας το λέω. Απλά δεν μοιάζει η περιγραφή του κυρίου Βουλαρίνου με την περιγραφή που έδωσε η κυρία Κανέλη στον αέρα της κυρίας Τσαπανίδη. Ίσως γιατί είναι διαφορετική και η πρόθεση. Μάλιστα, κυρία Ανάκριτα, να σας πω. Όχι, δεν το κάνω. Όχι, με συγχωρείτε, δεν το κάνω από ανάκριση προς Θεού. Απλά επειδή προσεγγίζουμε το θέμα και σκοπός είναι. Καταλαβαίνετε, νομίζω κοινός είναι ο σκοπός και ο δικός σας και ο δικός μας. Εμένα ο σκοπός μου είναι να κάνω μια αστεία εκπομπή που θα τη βλέπει ο κόσμος και θα χαίρεται και δεν θα στεναχωριέται κάποιος και θα έρχεται σε αυτή την κατάσταση.